ולזרות, בוודאי. האוול, יופי של מסירה לטי.ג'יי קליין, גם להאוול. תיאום בהגנה של חולון. שתי הקבוצות פתחו באחוזים קטסטרופליים מכל הטווחים, אבל שים לב כבר, אשדוד 5 מ-9 ל-3, חולון 9 מ-19. קופיין מוציא את זה לטי.ג'יי קליין, להרים עוד אחת, טי.ג'יי קליין. Ο Ούντο ποστάρει με το δεξί χουκ. Καλό ήταν το άλμα του. Το τελείωμά του όμως δεν ήταν το καλύτερο δυνατό. Ο Τζέφερσον παίρνει το rebound, κατεβάζει και την μπάλα. Του ανοίγουν χώρο για να παίξει στο ένας με έναν. Μας έχει δει 4-19. Βλέπετε, ενώ δεν βγήκε το σούτ από την πρώτη φάση, ο Ντατόμ έκανε μια κίνηση προς την γωνία, ανέβηκε και το ξεμαρκάρι στο σούτ βρέθηκε αυτόματα. Τζέφερσον ξεκινάει και πάλι από μακριά τους κοντύτερους αντιπάλους του. Εδώ θα επιλέξει να γυρίσει με πρόσωπο. Το rebound το μάζεψε ο Ντεβόν Τζέφερσον. Ωραία η ραχιαία. Θα πάει όλο το δρόμο ο Τζέφερσον. Sürprizi diyebiliriz herhalde. Motley smacı vuruyor. Basket faul. 3-6 Motley. Πέσει πάνω του και να χρεωθεί το επιθετικό φάουλ. 73-67. Η διαφορά στους 6. Χάμερ. Ξάπλωσε στο παρκέ τον Μακρύ. Σούτρινο πόδι από τον Αγκόλα. Με καλή καμπύλη.